The Good Angel. A short story written by P.G. Wodehouse and read for you in both Greek and English. Please support us by hitting the like button and subscribe. Now please enjoy the story. Any man under 30 years of age who tells you he is not afraid of an English butler lies. Οποιοσδήποτε άντρας κάτω των 30 ετών που σας λέει ότι δεν φοβάται έναν Άγγλο μπάτλερ, λέει ψέματα. He may not show his fear. Μπορεί να μη δείχνει τον φόβο του. Outwardly he may be brave, aggressive even, perhaps to the extent of calling the great man here. Or high. Εξωτερικά μπορεί να φαίνεται γενναίος, ακόμη και επιθετικός, ίσως σε σημείο να προσφωνεί τον μεγαλόπρεπο άντρα A. Ή εσύ εκεί. But in his heart, when he meets that cold blue, introspective eye, he quakes. Όμως, μέσα του, όταν αντικρίζει εκείνο το ψυχρό, γαλάζιο, ενδοσκοπικό βλέμμα, τρέμει. The effect that Keggs, the butler at the Keiths, had on Martin Rossiter was to make him feel as if he had been caught laughing in a cathedral. Η επίδραση που είχε ο Κέγκς, ο μπάτλερ στην οικία των Κιθ, πάνω στον Μάρτιν Ρόσιτερ ήταν να τον κάνει να νιώθει σαν να τον είχαν τσακώσει να γελάει μέσα σε έναν καθεδρικό ναό. He fought against the feeling. Πάλεψε ενάντια σε αυτό το συναίσθημα. He asked himself who Keggs was, anyway, and replied defiantly that Keggs was a menial, and an overfed menial. Ρώτησε τον εαυτό του ποιος ήταν τέλος πάντων αυτός ο Κέγκς και απάντησε προκλητικά ότι ο Κέγκς ήταν ένας υπηρέτης, και μάλιστα παραφουσκωμένος υπηρέτης. But all the while he knew that logic was useless. Όμως, όλον αυτόν τον καιρό ήξερε ότι η λογική ήταν άχρηστη. When the Keiths had invited him to their country home, he had been delighted. Όταν οι Κιθ τον είχαν προσκαλέσει στο εξοχικό του ασπίτι, είχε ενθουσιαστεί. They were among his oldest friends. Ήταν ανάμεσα στου άπιο παλιούς του φίλους. He loved Elsa Keith, and had done so from boyhood. Αγαπούσε την Έλσα Κιθ και την αγαπούσε από την παιδική του ηλικία. But things had gone wrong. Όμως τα πράγματα είχαν στραβώσει. As he leaned out of his bedroom window at the end of the first week, preparatory to dressing for dinner, he was more than half inclined to make some excuse and get right out of the place next day. Καθώς έσκυβε από το παράθυρο του υπνοδωματίου του στο τέλος της πρώτης εβδομάδας, ετοιμαζόμενος να ντυθεί για το δείπνο, ήταν πάνω κάτω αποφασισμένος να βρει κάποια δικαιολογία και να φύγει από το μέρος την επόμενη μέρα. The bland dignity of Keggs had taken all the heart out of him. Η ήρεμη αξιοπρέπεια του Κέγκς του είχε αφαιρέσει κάθε θάρρος. Nor was it Keggs alone who had driven his thoughts towards flight. Και δεν ήταν μόνο ο Κέγκς που τον έκανε να σκέφτεται τη φυγή. Keggs was merely a passive evil, like toothache or a rainy day. Ο Κέγκς ήταν απλώς ένα παθητικό κακό, όπως ο πονόδοντος ή μια βροχερή μέρα. What had begun actively to make the place impossible was a perfectly pestilential young man of the name of Barstow. Αυτό που είχε αρχίσει ενεργά να κάνει την παραμονή του αδύνατη ήταν ένας πραγματικά επιβλαβής νεαρός που ονομαζόταν Barstow. The house party at the Keiths had originally been, from Martin's viewpoint, almost ideal. Η παρέα φιλοξενούμενων του Άκηθ, από την οπτική του Μάρτιν, ήταν αρχικά σχεδόν ιδανική. The rest of the men were of the speechless, mustache-tugging breed. Οι υπόλοιποι άντρες ήταν από εκείνη τη φάρα που δεν μιλά και τραβάει μόνο το μουστάκι της. They had come to shoot, and they shot. Είχαν έρθει για κυνήγι και κυνηγούσαν. When they were not shooting, they congregated in the billiard room and devoted their powerful intellects exclusively to snooker pool, leaving Martin free to talk undisturbed to Elsa. Όταν δεν κυνηγούσαν, συγκεντρώνονταν στο μπιλιαρδόδωματιο και αφοσιώνονταν αποκλειστικά στο σνούκερ, αφήνοντας τον Μάρτιν ελεύθερο να μιλήσει ανενόχλητα με την Έλσα. He had been doing this for 5 days with great contentment when Aubrey Barstow arrived. Το έκανε αυτό επί 5 μέρες με μεγάλη ευχαρίστηση όταν έφτασε ο Aubrey Barstow. Mrs. Keith had developed of late leanings towards culture. Η κυρία Κιθ είχε αναπτύξει πρόσφατα μια ροπή προς τον πολιτισμό. In her townhouse, a charge of small shot, fired in any direction on a Thursday afternoon, could not have failed to bring down a poet, a novelist, or a painter. Στο σπίτι της στην πόλη, μια τουφεκιά με σκάλια σε οποιαδήποτε κατεύθυνση ένα απόγευμα Πέμπτης δεν θα μπορούσε να μυρίξει κάτω έναν ποιητή, έναν μυθιστοριογράφο ή έναν ζωγράφο. Aubrey Barstow, author of The Soul's Eclipse and other poems, was a constant member of the crowd.
Ο Όμπρι Μπάρστοου, συγγραφέας του «Η έκλειψη της ψυχής και άλλων ποιημάτων», ήταν μόνιμο μέλος αυτής της συνάθρησης. A youth of insinuating manners, he had appealed to Mrs. Keith from the start, and unfortunately the virus had extended to Elsa. Ένας νεαρός με ευποβλητικούς τρόπους είχε ενθουσιάσει την κυρία Keith από την αρχή και, δυστυχώς, το μικρόβιο είχε περάσει και στην Έλσα. Many a pleasant, sunshiny Thursday afternoon had been poisoned for Martin by the sight of Aubrey and Elsa together on a distant settee, matching temperaments. Πολλά ευχάριστα, ηλιόλουστα απογεύματα Πέμπτης είχαν δηλητηριαστεί για τον Μάρτιν στη θέα του Όμπρι και της Έλσας μαζί σε ένα μακρινό καναπέ, ταιριάζοντας τις ιδιοσυγκρασίες τους. The rest is too painful. Τα υπόλοιπα είναι υπερβολικά οδυνηρά. It was a rout. Ήταν μια πανολεθρία. The poet did not shoot, so that when Martin returned of an evening, his rival was about 5 hours of soul-to-soul talk-up, and only 2 to play. Ο ποιητής δεν κυνηγούσε, έτσι όταν ο Μάρτιν επέστρεφε τα βράδια, ο αντίπαλός του είχε ήδη 5 ώρες βαθιά συζήτηση στο ενεργητικό του, και έμεναν μόνο 2 για τον Μάρτιν. And those 2, the after-dinner hours, which had once been the hours for which Martin had lived, were pure torture. Και αυτές οι 2 ώρες, μετά το δείπνο, που κάποτε ήταν οι ώρες για τις οποίες ζούσε ο Μάρτιν, είχαν μετατραπεί σε σκέτη βασανιστική δοκιμασία. So engrossed was he with his thoughts that the first intimation he had that he was not alone in the room was a genteel cough. Ήταν τόσο απορροφημένος από τις σκέψεις του, που το πρώτο σημάδι πως δεν ήταν μόνο στο δωμάτιο ήταν ένας εκλεπτισμένος βήχας. Behind him, holding a small can, was Keggs. Πίσω του, κρατώντας ένα μικρό δοχείο, στεκόταν ο Keggs. Your OT water, sir, said the butler, austerely but not unkindly. Το ζεστό σας νερό, κύριε, είπε ο μπάτλερ, αυστηρά αλλά όχι δυσάρεστα. Keggs was a man, one must use that word, though it seems grossly inadequate, of medium height, pigeon-toed at the base, bulgy halfway up, and bald at the apex. Ο Keggs ήταν ένας άντρας, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη λέξη, αν και μοιάζει κατάφορα ανεπαρκής, μετρίου αναστήματος, με ελαφρώς γυριστά πόδια, φουσκωτό στη μέση και φαλακρό στην κορυφή. His manner was restrained and dignified, his voice soft and grave. Οι τρόποι του ήταν συγκρατημένοι και αξιοπρεπείς, η φωνή του απαλή και σοβαρή. But it was his eye that quelled Martin. Όμως ήταν το βλέμμα του που συνέτριβε τον Μάρτιν. That cold, blue, dukes have treated me as an elder brother eye. Εκείνο το ψυχρό, γαλάζιο βλέμμα, που άφηνε να εννοηθεί ότι οι δούκες τον είχαν φερθεί σαν να ήταν μεγαλύτερος αδελφός τους. He fixed it upon him now, as he added, placing the can on the floor. It is Frederick's duty, but tonight I undertook it. Τον κάρφωσε με το βλέμμα του, καθώς συμπλήρωσε, ακουμπώντας το δοχείο στο πάτωμα, είναι καθήκον του Φρέντρικ, αλλά απόψε το ανέλαβα εγώ. Martin had no answer. Ο Μάρτιν δεν είχε απάντηση. Keggs had spoken with the proud humility of an emperor compelled by misfortune to shine shoes. Ο Keggs είχε μιλήσει με την περήφανη ταπεινοφροσύνη ενός αυτοκράτορα που η ατυχία τον ανάγκασε να γυαλίζει παπούτσια. Might I have a word with you, sir? Θα μπορούσα να σας πω κάτι, κύριε? Yes, yes, stammered Martin. Won't you take I mean, yes, certainly. Μα μη μάλιστα, ναι, τράβλησε ο Μάρτιν. Δεν θα θέλατε να καθίσετε? Εννοώ, ναι, βεβαίως. It is perhaps a liberty, began Keggs. Ίσως είναι υπέρβαση ορίων, ξεκίνησε ο Keggs. He paused, and raked Martin with the eye that had rested on dining dukes. Σταμάτησε και καθήλωσε τον Μάρτιν με τίδιο βλέμμα που είχε πέσει πάνω σε δούκες την ώρα του δείπνου. Not at all, said Martin hurriedly. I should like, went on Keggs, bowing, to speak to you on a somewhat intimate subject, Miss Elsa. Θα ήθελα, συνέχισε ο Keggs, κάνοντας μια αυπόκληση, να σας μιλήσω για ένα κάπως προσωπικό θέμα, την δεσποινίδα Έλσα. Martin's eyes and mouth opened slowly. Τα μάτια και το στόμα του Μάρτιν άνοιξαν αργά. You are going the wrong way to work, if you will allow me to say so, sir. Ακολουθείτε λάθος τακτική, αν μου επιτρέπετε να το πω, κύριε. Martin's jaw dropped another inch. Το σαγόνι του Μάρτιν κατέβηκε άλλο ένα πόντο. Women, sir, proceeded Keggs, young ladies, are peculiar. Οι γυναίκες, κύριε, συνέχισε ο Keggs, οι νεαρές κυρίες, είναι ιδιόρυθμες. I have had, if I may say so,
certain opportunities of observing their ways. Έχω, αν μου επιτρέπετε να πω, ορισμένες ευκαιρίες παρατήρησης των συνηθιών τους. Miss Elsa reminds me in some respects of Lady Angelica Fendel, whom I had the honor of knowing when I was butler to her father, Lord Stockley. Η δεσποινίδα Έλσα μου θυμίζει ως ένα βαθμό τη Lady Angelica Fendel, την οποία είχα την τιμή να γνωρίσω όταν ήμουν butler στον πατέρα της, τον Λόρδο Στόκλεϊ. Her ladyship was inclined to be romantic. Η Λέδη είχε ροπή προς τον ρομαντισμό. She was fond of poetry, like Miss Elsa. Της άρεσε η ποίηση, όπως και της δεσποινίδας Έλσα. She would sit by the hour, sir, listening to young Mr. Knox reading Tennyson, which was no part of his duties, he being employed by his lordship to teach Lord Bertie Latin and Greek and what not. Καθόταν με τις ώρες, κύριε, ακούγοντας τον νεαροκύριο Νόξ να της διαβάζει Τένισον, παρόλο που αυτό δεν ήταν μέσα στα καθήκοντά του, καθώς ο Λόρδος τον είχε προσλάβει για να διδάξει στον Λόρδο Μπέρτι λατινικά, ελληνικά και άλλα τέτοια. You may have noticed, sir, that young ladies is often took by Tennyson, especially in the summertime. Ίσως έχετε προσέξει, κύριε, ότι οι νεαρές κυρίες συχνά γοητεύονται από τον Τένισον, ειδικά το καλοκαίρι. Mr. Barstow was reading Tennyson to Miss Elsa in the hall when I passed through just now. Ο κύριος Μπάρστοου διάβαζε Τένισον στη δεσποινίδα Έλσα στο χολό όταν πέρασα μόλις τώρα. The princess, if I am not mistaken. Η πριγκίπισσα, αν δεν κάνω λάθος. I don't know what the thing was, groaned Martin. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό το ποίημα, αναστέναξε ο Μάρτιν. She seemed to be enjoying it. Φαινόταν να το απολαμβάνει. Lady Angelica was greatly addicted to the princess. Η Lady Angelica ήταν πολύ εθισμένη στην πριγκίπισσα. Young Mr. Knox was reading portions of that poem to her, when his lordship come upon them. Ο νεαρός κύριος Νόξ της διάβαζε αποσπάσματα από αυτό το ποίημα όταν ο Λόρδος τους ευνηδίασε. Most rashly his lordship made a public expose and packed Mr. Knox off next day. Πολύ απερίσκεπτα, ο Λόρδος έκανε δημόσια σκηνή και έδιωξε τον κύριο Νόξ την επόμενη μέρα. It was not my place to volunteer advice, but I could have told him what would happen. Δεν ήταν η θέση μου να του προσφέρω συμβουλές, αλλά θα μπορούσα να του είχα πει τι θα συνέβαινε. 2 days later her ladyship slips away to London early in the morning, and they're married at a registry office. 2 μέρες μετά, η Λέδη το σκάει νωρίς το πρωί για το Λονδίνο και παντρεύονται σε ένα ληξιαρχείο. That is why I say that you are going the wrong way to work with Miss Elsa, sir. Γαμαγιώτα αυτό λέω ότι ακολουθείτε λάθος δρόμο με τη δεσποινίδα Έλσα, κύριε. With certain types of high-spirited young lady opposition is useless. Με ορισμένου ατύπου άνεαρών γυναικών με ψηλό σθένος, η αντίσταση δεν ωφελεί. Now, when Mr. Barstow was reading to Miss Elsa on the occasion to which I have alluded, you were sitting by, trying to engage her attention. Τώρα, όταν ο κύριος Μπάρστοου διάβαζε στη δεσποινίδα Έλσα στην περίπτωση που ανέφερα, εσείς καθόσασταν δίπλα, προσπαθώντας να τραβήξετε την προσοχή της. Δεν είναι αυτός ο σωστός τρόπος, κύριε. You should leave them alone together. Πρέπει να τους αφήσετε μόνουα μαζί. Let her see so much of him, and nobody else but him, that she will grow tired of him. Αφήστε την να τον βλέπει συνεχώς, χωρίς κανέναν άλλο γύρω, ώστε να βαρεθεί την παρέα του. Fondness for poetry, sir, is very much like the whiskey a bit. Η αγάπη για την ποίηση, κύριε, μοιάζει πολύ με τη συνήθεια του ουίσκι. You can't cure a man what has got that by opposition. Δεν μπορείτε να θεραπεύσετε έναν άνθρωπο που πάσχει από αυτό με την αντίθεση. Now, if you will permit me to offer a word of advice, sir, I say, let Miss Elsa have all the poetry she wants. Τώρα, αν μου επιτρέπετε να σας δώσω μια συμβουλή, κύριε, σας λέω, αφήστε τη δεσποινίδα Έλσα να έχει όση ποίηση θέλει. Martin was conscious of one coherent feeling at the conclusion of this address, and that was one of amazed gratitude. Ο Μάρτιν ένιωσε ένα ξεκάθαρο συναίσθημα στο τέλος αυτής της ομιλίας, και ήταν η κατάπληκτη ευγνωμοσύνη. A lesser man who had entered his room and begun to discuss his private affairs would have had reason to retire with some speed, but that Keggs should descend from his pedestal and interest himself in such lowly matters was a different thing altogether. Ένας λιγότερο αξιοσέβαστος άνθρωπος που θα έμπαινε στο δωμάτιό του και θα ξεκινούσε να συζητά τα προσωπικά του ζητήματα, θα είχε λόγο να φύγει γρήγορα. Αλλά το να κατέβει ο Κεγγς από το βάθρο του και να ασχοληθεί με τόσο ταπεινά θέματα ήταν κάτι τελείως διαφορετικό. I'm very much obliged,
he was stammering, when the butler raised a deprecatory hand. Είμαι πολύ υποχρεώ, τράβλιζε όταν ο Μπάτλερ σήκωσε ένα χέρι αποτρεπτικά. My interest in the matter, he said smoothly, is not entirely altruistic. Το ενδιαφέρον μου για το θέμα, είπε ομαλά, δεν είναι εντελώς ανιδιοτελές. For some years back, in fact, since Miss Elsa came out, we have had a matrimonial sweepstake in the servants' hall at each house party. Εδώ και μερικά χρόνια, από τότε που η δεσποινίδα Έλσα βγήκε στην κοινωνία, διοργανώνουμε ένα είδος λοταρίας γάμου στην αίθουσα αυπηρεσία σε κάθε συγκέντρωση στο σπίτι. The names of the gentlemen in the party are placed in a hat and drawn in due course. Τα ονόματα των κυρίων της παρέας μπαίνουν σε ένα καπέλο και κληρώνονται εν καιρό. Should Miss Elsa become engaged to any member of the party, the pool goes to the drawer of his name. Αν η δεσποινίδα Έλσα αραβωνιαστεί κάποιον από του άπροσκεκλημένους, το ποσό πηγαίνει σε όποιον τράβηξε το όνομά του. Should no engagement occur, the money remains in my charge until the following year, when it is added to the new pool. Αν δεν υπάρξει αραβώνας, τα χρήματα παραμένουν στη δική μου φύλαξη μέχρι την επόμενη χρονιά, οπότε και προστίθενται στο νέο ποσό. Hitherto I have had the misfortune to draw nothing but married gentlemen, but on this occasion I have secured you, sir. Μέχρι τώρα είχα την ατυχία να τραβάω μόνο παντρεμένου ακυρίους, αλλά αυτή τη φορά πέτυχα εσάς, κύριε. And I may tell you, sir, he added with stately courtesy, that, in the opinion of the servants' hall, your chances are highly fancied, very highly. Και επιτρέψτε μου να σας πω, κύριε, πρόσθεσε με επιβλητική ευγένεια ότι κατά την εκτίμηση της αίθουσας υπηρεσίας, οι πιθανότητές σας θεωρούνται εξαιρετικές, πολύ υψηλές. The pool has now reached considerable proportions, and, Aveng had certain losses on the turf very recent, I am extremely anxious to win it. Το ποσό πλέον έχει φτάσει σε σημαντικό ύψος και, δεδομένου ότι είχα πρόσφατα κάποιες απώλειες στις υποδρομίες, είμαι εξαιρετικά πρόθυμος να το κερδίσω. So I thought, if I might take the liberty, sir, I would place my knowledge of the sex at your disposal. Γαμαγιώτα αυτό σκέφτηκα, αν επιτρέπετε να πάρω αυτή την πρωτοβουλία, κύριε, να θέσω τη γνώση μου περί του θηλυκού φύλου στη διάθεσή σας. You will find it sound in every respect. Thank you, sir. Σας ευχαριστώ, κύριε. Martin's feelings had undergone a complete revulsion. Τα αισθήματα του Μάρτιν είχαν υποστεί πλήρη ανατροπή. In the last few minutes the butler had shed his wings and grown horns, cloven feet, and a forked tail. Στα τελευταία λεπτά, ο Μπάτλερ είχε χάσει τα φτερά του και είχε βγάλει κέρατα, διχαλωτά πόδια και ουρά με διχάλα. His rage deprived him of words. Η οργή του τον άφησε άφωνο. He could only gurgle. Μόνο κάτι μπουρμούρισε. Don't thank me, sir, said the butler, indulgently. Μην με ευχαριστείτε, κύριε, είπε συγκαταβατικά ο Μπάτλερ. Δεν ζητώ ευχαριστίες. We are working together for a common object, and any little help I can provide is given freely. Εργαζόμαστε μαζί για έναν κοινό σκοπό, και οποία μικρή βοήθεια μπορώ να δώσω, τη δίνω ελεύθερα. You old scoundrel, shouted Martin, his wrath prevailing even against that blue eye. Παλιό καθαρμά, φώναξε ο Μάρτιν με την οργή του να αυπερισχύει ακόμα και απέναντι σε εκείνο το γαλάζιο βλέμμα. You have the insolence to come to me and... Τολμάς να έρχεσαι σε μένα και... Σταμάτησε. The thought of these hounds, these demons, coolly gossiping and speculating below stairs about Elsa, making her the subject of little sporting flutters to relieve the monotony of country life, choked him. Η σκέψη αυτών των κυνηγόσκυλων, αυτών των δαιμόνων που κουτσομπόλευαν ήρεμα και στοιχημάτιζαν στα φπόγια για την Έλσα, κάνοντας τη θέμα μικρών στοιχημάτων για να σπάσουν τη μονοτονία της εξοχικής ζωής, τον έπνιγε. I shall tell Mr. Keith, he said. Θα το πω στον κύριο Keith, είπε. The butler shook his bald head gravely. Ο Μπάτλερ κούνησε σοβαρά το φαλακρό του κεφάλι. Δεν θα το έκανα, κύριε. It is a highly fantastic story, and I don't think he would believe it. Είναι μια εξαιρετικά απίστευτη ιστορία και δεν νομίζω ότι θα την πίστευε. Then I'll get out. Keggs bowed deferentially. Ο Kings υποκλίθηκε με σεβασμό. If you wish it, sir, he said, I will withdraw. Αν το επιθυμείτε, κύριε, είπε, θα αποσυρθώ. If I may make the suggestion, sir, I think you should commence to dress.
Αν μου επιτρέπετε να κάνω μια πρόταση, κύριε, νομίζω ότι θα έπρεπε να ξεκινήσετε να ντύνεστε. Dinner will be served in a few minutes. Το δείπνο θα σερβιριστεί σε λίγα λεπτά. Σας ευχαριστώ, κύριε. He passed softly out of the room. Πέρασε αθόρυβα έξω από το δωμάτιο. It was more as a demonstration of defiance against kegs than because he really hoped that anything would come of it that Martin approached Elsa next morning after breakfast. Ήταν περισσότερο μια πράξη πρόκλησης ενάντια στον Κέγκς, παρά επειδή πραγματικά πίστευε ότι θα βγει κάτι από αυτό, που ο Μάρτιν πλησίασε την Έλσα το επόμενο πρωί μετά το πρωινό. Elsa was strolling on the terrace in front of the house with the bard, but Martin broke in on the conference with the dogged determination of a steam drill. Η Έλσα έκανε βόλτα στη βεράντα μπροστά στο σπίτι με τον ποιητή, αλλά ο Μάρτιν παρενέβη στη συζήτηση με την πεισματώδη αποφασιστικότητα ενός μηχανικού τρυπανιού. Coming out with the guns today, Elsa? He said. Θα βγει σήμερα με τουά κυνηγούς, Έλσα, είπε. She raised her eyes. There was an absent look in them. Σήκωσε το βλέμμα της. Υπήρχε μια αφηρημένη έκφραση σε αυτό. The guns, she said. Oh no, I hate watching men shoot. Η κυνηγή, είπε. Αλφα, όχι μισώ να βλέπω άντρες να πυροβολούν. Κάποτε μου άρεσαν οι κούκλες, είπε ανυπόμονα. Mr. Barstow gave tongue. Ο κύριος Μπάρστοου παρενέβη με τη φωνή του. He was a slim, tall, sickeningly beautiful young man, with large, dark eyes, full of expression. Ήταν ένας αδύνατος, ψηλός, εκνευριστικά όμορφος νεαρός, με μεγάλα, σκούρα μάτια γεμάτα εκφραστικότητα. We develop, he said. The years go by, and we develop. Εξελισσόμαστε, είπε. Τα χρόνια περνούν και εξελισσόμαστε. Our souls expand, timidly at first, like little half-fledged birds stealing out from the. Οι ψυχές μας διευρύνονται, διστακτικά στην αρχή, σαν μικρά, ημιτελή πουλιά που ξεγλιστρούν απότο. I don't know that I'm so set on shooting today myself, said Martin. Will you come round the links? Δεν ξέρω αν έχω και τόση όρεξη για κυνήγι σήμερα, είπε ο Μάρτιν. Θες να πάμε για γκολφ? I am going out in the motor with Mr. Barstow, said Elsa. Θα βγω με το αυτοκίνητο μαζί με τον κύριο Μπάρστοου, είπε η Έλσα. The motor, cried Mr. Barstow. Ah, Rossiter, that is the very poetry of motion. Το αυτοκίνητο, αναφώνησε ο κύριος Μπάρστοου. Αχ, Ρόσιτερ, αυτό είναι η ίδια η ποίηση της κίνησης. I never ride in a motor car without those words of Shakespeare's ringing in my mind. I'll put a girdle round about the earth in 40 minutes. Δεν μπαίνω ποτέ σε αυτοκίνητο δίχως να ηχούν στο μυαλό μου εκείνα τα λόγια του Σέξπιρ, θα περάσω ζώνη γύρω από τη γη μέσα σε 40 λεπτά. I shouldn't give way to that sort of thing if I were you, said Martin. The police are pretty down on road hogging in these parts. Δεν θα το έπαιρνα τόσο πάνω μου αν ήμουν στη θέση σου, είπε ο Μάρτιν. Η αστυνομία είναι αρκετά αυστηρή με τους επικίνδυνους οδηγούς σε αυτά τα μέρη. Mr. Barstow was speaking figuratively, said Elsa, with disdain. Ο κύριος Μπάρστοου μιλούσε μεταφορικά, είπε η Έλσα με περιφρόνηση. Was he? grunted Martin, whose sorrows were tending to make him every day more like a sulky schoolboy. Αλφα, μάλιστα, γκρίλησε ο Μάρτιν, του οποίου η στενοχώρια τον έκανε κάθε μέρα να μοιάζει όλο και περισσότερο με κακοδιάθετο σχολιαρόπεδο. I'm afraid I haven't got a poetic soul. Φοβάμαι ότι δεν έχω ποιητική ψυχή. I'm afraid you haven't, said Elsa. Φοβάμαι πως δεν έχεις, είπε η Έλσα. There was a brief silence. Ακολούθησε μια σύντομη σιωπή. A bird made itself heard in a neighboring tree. Ένα πουλί ακούστηκε σε ένα γειτονικό δέντρο. The moan of doves in immemorial elms, quoted Mr. Barstow, softly. Ο θρήνος των περιστεριών σε αρχαίες φτελιές, απήγγειλε απαλά ο κύριος Μπάρστοου. Only it happens to be a crow in a beech, said Martin, as the bird flew out. Μόνο που τυχαίνει να είναι μια καρακάξα σε μια οξιά, είπε ο Μάρτιν, καθώς το πουλί πέταξε μακριά. Elsa's chin tilted itself in scorn. Το πηγούνι της Έλσα σηκώθηκε με περιφρόνηση. Martin turned on his heel and walked away. Ο Μάρτιν γύρισε απότομα και απομακρύνθηκε.
It's the wrong way, sir. It's the wrong way, said a voice. Δεν είναι σωστός ο δρόμος, κύριε, δεν είναι σωστός, είπε μια φωνή. I was observing you from a window, sir. Σας παρακολουθούσα από ένα παράθυρο, κύριε. It's Lady Angelica over again. Είναι σαν τη Lady Angelica ξανά. Hop position is useless, believe me, sir. Η αντίσταση είναι άχρηστη, πιστέψτε με, κύριε. Martin faced round, flushed and wrathful. Ο Μάρτιν γύρισε, με το πρόσωπό του αναψοκοκκινισμένο απόθυμο. The butler went on unmoved. Miss Elsa is going for a ride in the car today, sir. Ο μπάτλερ συνέχισε απαθής, η δεσποινίδα Έλσα θα κάνει μια βόλτα με το αυτοκίνητο σήμερα, κύριε. Uncommonly tricky things, these motor cars. Είναι τρομερά απατηλά αυτά τα αυτοκίνητα. I was saying so to Roberts, the chauffeur, just as soon as I heard Miss Elsa was going out with Mr. Barstow. Το έλεγα και στον Ρόμπερτς, τον σοφέρ, μόλις έμαθα ότι η δεσποινίδα Έλσα θα έβγαινε με τον κύριο Μπάρστοου. I said, Roberts, these cars is tricky. Break down when you're 20 miles from anywhere as soon as look at you. Του είπα, Ρόμπερτς, αυτά τα αυτοκίνητα είναι ή που λαχαλάνε όταν βρίσκεσαι 20 μίλια μακριά από οτιδήποτε, μόλις τα κοιτάξεις. Roberts, I said, slipping him a sovereign, how awful it would be if the car should break down 20 miles from anywhere today. Ρόμπερτς, του είπα, δίνοντας του μια λίρα, τι τρομερό θα ήταν αν το αυτοκίνητο χάλαγε σήμερα 20 μίλια μακριά από κάθε πολιτισμό. Martin stared. Ο Μάρτιν τον κοίταξε επίμονα. Sir, I gave Roberts the sovereign because I am sorry for him. Κύριε, του έδωσα τη λίρα γιατί τον λυπάμαι. He is a poor man, and has a wife and family to support. Είναι φτωχός άνθρωπος και έχει σύζυγο και παιδιά να στηρίξει. Very well, said Martin sternly. I shall go and warn Miss Keith. Εντάξει, είπε αυστηρά ο Μάρτιν. Θα πάω να προειδοποιήσω τη δεσποινίδα Keith. Warn her, sir. Να την προειδοποιήσετε, κύριε. I shall tell her that you have bribed Roberts to make the car break down so that. Θα της πω ότι δωροδοκίσατε τον Ρόμπερτς για να χαλάσει το αυτοκίνητο, ώστε. Keggs shook his head. Ο Κεγγς κούνησε το κεφάλι του αρνητικά. I fear she would hardly credit the statement, sir. Φοβάμαι ότι δύσκολα θα το πίστευε, κύριε. She might even think that you was trying to keep her from going for your own personal ends. Μπορεί ακόμη και να σκεφτόταν ότι προσπαθούσατε να την εμποδίσετε να πάει για προσωπικό σας όφελος. I believe you are the devil, said Martin. Πιστεύω ότι είστε ίδιος ο διάβολος, είπε ο Μάρτιν. I hope you will come to look on me, sir, said Keggs unctuously, as your good Hangel. Ελπίζω να με θεωρήσετε, κύριε, είπε ο Κεγγς γεμάτος δουλικότητα, ως τον καλό σας άγγελο. Martin shot abominably that day, and, coming home in the evening gloomy and savage, went straight to his room, and did not reappear till dinner time. Ο Μάρτιν κυνηγούσε απέσια εκείνη τη μέρα και, επιστρέφοντας σπίτι το βράδυ ζωφερός και αγριεμένος, πήγε κατευθείαν στο δωμάτιό του και δεν εμφανίστηκε ξανά μέχρι την ώρα του δείπνου. Elsa had been taken in by one of the moustache tuggers. Η Έλσα συνοδευόταν από έναν από εκείνου που τραβούσαν το μουστάκι τους. Martin found himself seated on her other side. Ο Μάρτιν βρέθηκε να κάθεται από την άλλη πλευρά της. It was so pleasant to be near her, and to feel that the bard was away at the other end of the table, that for the moment his spirits revived. Ήταν τόσο ευχάριστο να βρίσκεται κοντά της και να νιώθει ότι ο ποιητής ήταν μακριά, στην άλλη άκρη του τραπεζιού, που για μια στιγμή η διάθεσή του αναθάρισε. Well, how did you like the ride? He asked, with a smile. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε η βόλτα? Ρώτησε χαμογελώντας. Τυλίξατε τελικά αυτή τη ζώνη γύρω από τον κόσμο? She looked at him once. Τον κοίταξε μία φορά. The next moment he had an uninterrupted view of her shoulder, and heard the sound of her voice as she prattled gaily to the man on her other side. Την επόμενη στιγμή είχε ανεμπόδιστη θέα μόνο στον ώμο της και άκουσε τη φωνή της να κελαϊδάει χαρούμενα στον άντρα που καθόταν από την άλλη της πλευρά. His heart gave a sudden bound. Η καρδιά του έκανε ξαφνικά ένα δυνατό σάλτο. The demon butler had had his wicked way. Ο διαβολικός μπάτλερ είχε πετύχει τον σατανικό του σκοπό. Good heavens! She had thought he was taunting her.
Θεέ μου, νόμιζε ότι την κορόιδευε. Έπρεπε να εξηγήσει αμέσως. He. Αυτός. Hock or sherry, sir? He looked up into Keg's expressionless eyes. Κοίταξε ψηλά στα ανέκφραστα μάτια του Κέγκς. The butler was wearing his on-duty mask. Ο μπάτλερ φορούσε το επίσημο προσωπείο του. There was no sign of triumph in his face. Δεν υπήρχε κανένα σημάδι θριάμβου στο πρόσωπό του. Oh, sherry. Αλφα, σέρι. No, sherry. Όχι, σέρι. Neither. Τίποτα. This was awful. Ήταν απέσιο. He must put this right. Έπρεπε να διορθώσει την κατάσταση. Elsa, he said. Έλσα, είπε. She was engrossed in her conversation with her neighbor. Ήταν απορροφημένη στην κουβέντα με τον διπλανό της. From down the table in a sudden lull in the talk came the voice of Mr. Barstow. Από την άλλη άκρη του τραπεζιού, σε ένα ξαφνικό κενό στη συζήτηση, ακούστηκε η φωνή του κυρίου Μπάρστοου. He seemed to be in the middle of a narrative. Έμοιαζε να βρίσκεται στη μέση μιας αφήγησης. Fortunately, he was saying, I had with me a volume of Shelley and one of my own little efforts. Ευτυχώς, έλεγε, είχα μαζί μου ένα ντομό του Σέλεϊ και ένα δικό μου μικρό πόνημα. I had read Miss Keith the whole of the latter and much of the former before the chauffeur announced that it was once more possible. Είχα διαβάσει όλο το δικό μου και μεγάλο μέρος του Σέλεϊ στη Δεσποινίδακηθ, προτού ο σοφέρ μας ανακοινώσει ότι μπορούσαμε πάλι να συνεχίσουμε. Elsa, said the wretched man, I had no idea, you don't think. Έλσα, είπε ο δυστυχισμένος άντρας, δεν είχε ιδέα, δεν νομίζεις. She turned to him. Γύρισε προς αυτόν. I beg your pardon? She said, very sweetly. Παρακαλώ, είπε, πολύ γλυκά. I swear I didn't know, I'd forgotten, Ορκίζομαι ότι δεν ήξερα, εννοώ είχα ξεχάσει, θέλω να πω. She wrinkled her forehead. Σούφρωσε το μέτωπό της. Φοβάμαι ότι πραγματικά δεν καταλαβαίνω. About the car breaking down. The car? Oh, yes. Το αυτοκίνητο? Αλφα, ναι. Yes, it broke down. Ναι, χάλασε. We were delayed quite a little while. Καθυστερήσαμε λίγο. Mr. Barstow read me some of his poems. Ο κύριος Μπάρστοου μου διάβασε μερικά από τα ποίηματά του. It was perfectly lovely. Ήταν απολύτως υπέροχο. I was quite sorry when Roberts told us we could go on again. Σχεδόν στενοχωρήθηκα όταν ο Ρόμπερτς μας είπε ότι μπορούσαμε να συνεχίσουμε ξανά. But do you really mean to tell me, Mr. Lambert, that you? Αλλά θέλετε στα αλήθεια να μου πείτε, κύριε Λάμπερτ, ότι εσείς. And once more the world became all shoulder. Και πάλι, ο κόσμος έγινε μόνο ένας ώμος. When the men trailed into the presence of the ladies for that brief séance on which etiquette insisted before permitting the stampede to the billiard room, Elsa was not to be seen. Όταν οι άντρες μπήκαν, με βαριά βήματα, στο σαλόνι των κυριών για εκείνη τη σύντομη περίοδο ευγενικής συνέβρεσης που επέβαλε το πρωτόκολλο, πριν πάνε στο μπιλιαρδό δωματίο, η Έλσα δεν φαινόταν πουθενά. Elsa, said Mrs. Keith in answer to Martin's question. She has gone to bed. Έλσα, είπε η κυρία Κιθ, απαντώντας την ερώτηση του Μάρτιν. Πήγε γιάφπνο. The poor child has a headache. Το κακόμοιρο το παιδί έχει πονοκέφαλο. I am afraid she had a tiring day. Φοβάμαι ότι είχε κουραστική μέρα. There was an early start for the guns next morning, and as Elsa did not appear at breakfast, Martin had to leave without seeing her. Την επόμενη μέρα οι κυνηγοί ξεκινούσαν πολύ νωρίς και αφού η Έλσα δεν εμφανίστηκε στο πρωινό, ο Μάρτιν έπρεπε να φύγει χωρίς να τη δει. His shooting was even worse than it had been on the previous day. Το σημάδι του στο κυνήγι ήταν ακόμη χειρότερο από την προηγούμενη μέρα. It was not until late in the evening that the party returned to the house. Μόνο αργά το βράδυ επέστρεψε η ομάδα στο σπίτι. Martin, on the way to his room, met Mrs. Keith on the stairs. Ο Μάρτιν, πηγαίνοντας προς το δωμάτιό του, συνάντησε την κυρίακη στις σκάλες. She appeared somewhat agitated. Έδειχνε κάπως ταραγμένη.
Oh, Martin, she said. I'm so glad you're back. «Ω, Μάρτιν», είπε. «Χαίρομαι που γύρισες». Have you seen anything of Elsa? «Είδες καθόλου την Έλσα?» Elsa. Έλσα. Wasn't she with the guns? Δεν ήταν με τουά κυνηγούς? With the guns, said Martin, puzzled. No. Με τουά κυνηγούς? είπε ο Μάρτιν μπερδεμένος. Όχι. I have seen nothing of her all day. Δεν την έχω δει καθόλου όλη μέρα. I can't think what can have happened to her. Δεν ξέρω τι μπορεί να της έχει συμβεί. Are you sure she wasn't with the guns? Είσαι σίγουρος ότι δεν ήταν με τουά κυνηγούς? Absolutely certain. Απολύτως σίγουρος. Didn't she come in to lunch? Δεν ήρθε στο μεσημεριανό? Όχι. Tom, she said as Mr. Keith came up, I'm so worried about Elsa. Τα φουμί, είπε καθώς ανέβαινε ο κύριος Κιθ, ανησυχώ τόσο για την Έλσα. I thought she must be out with the guns. Νόμιζα ότι θα ήταν έξω με τουά κυνηγούς. Mr. Keith was a man who had built up a large fortune, mainly by consistently refusing to allow anything to agitate him. Ο κύριος Κιθ ήταν ένας άνθρωπος που είχε δημιουργήσει μια μεγάλη περιουσία κυρίως με το να αρνείται πεισματικά να τον αναστατώσει οτιδήποτε. He carried this policy into private life. Μετέφερε αυτή την τακτική και στην προσωπική του ζωή. Wasn't she in at lunch? He asked, placidly. Δεν ήταν στο μεσημεριανό? ρώτησε ήρεμα. I tell you I haven't seen her all day. Σου λέω ότι δεν την έχω δει όλη μέρα. Πήρε πρωινό στο δωματιό της, αργά. She breakfasted in her room. Late. Yes. She was tired, poor girl. Ναι, ήταν κουρασμένη, το καημένο το κορίτσι. If she breakfasted late, said Mr. Keith, she wouldn't need any lunch. She's gone for a stroll somewhere. Θα πήγε κάπου βόλτα. Would you put back dinner, do you think? Inquired Mrs. Keith, anxiously. Λες να αναβάλουμε το δείπνο? ρώτησε με αγωνία η κυρία Keith. I am not good at riddles, said Mr. Keith, comfortably, but I can answer that one. Δεν είμαι καλός στους γρίφους, είπε ο κύριος Keith ανέμελα, αλλά μπορώ να σου απαντήσω σε αυτόν. I would not put back dinner. Δεν θα αναβάλω το δείπνο. I would not put back dinner for the king. Ούτε για τον ίδιο τον βασιλιά δεν θα το ανέβαλα. Elsa did not come back for dinner. Η Έλσα δεν γύρισε για το δείπνο. Nor was hers the only vacant place. Και δεν ήταν η μόνη κενή θέση. Mr. Barstow had also vanished. Είχε εξαφανιστεί και ο κύριος Barstow. Even Mr. Keith's calm was momentarily ruffled by this discovery. Ακόμα και η αταραξία του κυρίου Keith διαταράχθηκε στιγμιαία από αυτή την ανακάλυψη. The poet was not a favorite of his. It was only reluctantly that he had consented to his being invited at all, and the presumption being that when two members of a house party disappear simultaneously, they are likely to be spending the time in each other's society, he was annoyed. Ο ποιητής δεν του ήταν συμπαθής, μόνο με μεγάλη επιφύλαξη είχε δεχτεί να τον προσκαλέσουν και το συμπέρασμα πως όταν δύο μέλη ενός σπιτικού καλέσματος εξαφανίζονται ταυτόχρονα, μάλλον περνούν την ώρα του μαζί, τον εκνεύρισε. Elsa was not the girl to make a fool of herself, of course, but he was unwontedly silent at dinner. Η Έλσα δεν ήταν το κορίτσι που θα έκανε ανοησίες, βεβαίως, αλλά ήταν ασυνήθιστα σιωπηλό στο δείπνο. Mrs. Keith's anxiety displayed itself differently. Η ανησυχία της κυρίας Keith εκδηλώθηκε διαφορετικά. She was frankly worried, and mentioned it. Ήταν ξεκάθαρα ανήσυχη και το έλεγε. By the time the fish had been reached, conversation at the table had fixed itself definitely on the one topic. Μέχρι να φτάσουν στο ψάρι, η συζήτηση στο τραπέζι είχε πια εστιάσει οριστικά σε ένα θέμα. It isn't the car this time, at any rate, said Mr. Keith. Τουλάχιστον δεν είναι το αυτοκίνητο αυτή τη φορά, είπε ο κύριος Keith. I can't understand it, said Mrs. Keith for the 20th time. Δεν μπορώ να το καταλάβω, είπε η κυρία Keith για 20η φορά. And that was the farthest point reached in the investigation of the mystery.
Και αυτό ήταν το πιο μακριά που έφτασαν στην προσπάθεια να εξιχνιάσουν το μυστήριο. By the time dinner was over, a spirit of unrest was abroad. Μέχρι να τελειώσει το δείπνο, μια αίσθηση ανησυχίας απλωνόταν. The company sat about in uneasy groups. Η συντροφιά καθόταν εδώ και εκεί σε ανήσυχες παρέες. Snooker pool was, if not forgotten, at any rate shelved. Το σνούκερ, αν δεν το είχαν ξεχάσει, το είχαν σίγουρα βάλει στην άκρη. Somebody suggested search parties, and one or two of the mustache tuggers wandered rather aimlessly out into the darkness. Κάποιος πρότεινε ομάδες αναζήτησης και ένας-δύο από του άμμους τακοτραβηχτές βγήκαν μάλλον άσκοπα στο σκοτάδι. Martin was standing in the porch with Mr. Keith when Keggs approached. Ο Μάρτιν στεκόταν στην είσοδο με τον κύριο Keith όταν πλησίασε ο Keggs. As his eyes lit on him, Martin was conscious of a sudden solidifying of the vague suspicion which had been forming in his mind. Μόλις τον αντίκρισε, ο Μάρτιν ένιωσε να παγιώνεται ξαφνικά η αμυδρή υποψία που διαμορφωνόταν στο μυαλό του. And yet that suspicion seemed so wild. Κι όμως, αυτή η υποψία φαινόταν τόσο εξωφρενική. How could Keggs, with the worst intentions, have had anything to do with this? Πώς θα μπορούσε ο Keggs, με τις χειρότερες προθέσεις, να έχει κάποια ανάμειξη σε αυτό? He could not forcibly have abducted the missing pair and kept them under lock and key. Δεν θα μπορούσε να είχε απαγάγει δια της βίας το εξαφανισμένο ζευγάρι και να το κρατήσει κλειδωμένο. He could not have stunned them and left them in a ditch. Δεν θα μπορούσε να τους έχει αναισθητοποιήσει και να τους αφήσει σε κάποιο χαντάκι. Nevertheless, looking at him standing there in his attitude of deferential dignity, with a light from the open door shining on his bald head, Martin felt perfectly certain that he had in some mysterious fashion engineered the whole thing. Ωστόσο, κοιτάζοντας τον να στέκεται εκεί με τη στάση της ευγενικής αξιοπρέπειας, κάτω από το φως που έπεφτε από την ανοιχτή πόρτα στο φαλακρό του κεφάλι, ο Μάρτιν ένιωθε απολύτως βέβαιος ότι είχε καταφέρει με κάποιο μυστηριώδη τρόπο να σχεδιάσει όλο αυτό το ζήτημα. Might I have a word, sir, if you are at leisure? Θα μπορούσα να σας πω κάτι, κύριε, αν έχετε λίγο χρόνο. Λοιπόν, Keggs. Miss Elsa, sir. Η δεσποινίδα Έλσα, κύριε. Yes. Keggs' voice took on a sympathetic softness. Η φωνή του Keggs πήρε ένα ντόν γεμάτο κατανόηση. It was not my place, sir, to make any remark while in the dining room, but I could not help but hover hear the conversation. Δεν ήταν θέση μου, κύριε, να κάνω κάποιο σχόλιο ενώ βρισκόμουν στην τραπεζαρία, αλλά δεν μπόρεσα να μην ακούσω τη συζήτηση. I gathered from remarks that was passed that you was somewhat had a loss to account for Miss Elsa's non-appearance, sir. Κατάλαβα από τα λεγόμενα ότι ήσασταν κάπως μπερδεμένος για την απουσία της δεσποινίδας Έλσα, κύριε. Mr. Keith laughed shortly. Ο κύριος Keith γέλασε κοφτά. Keggs bowed. Ο Keggs υποκλίθηκε. I think, sir, that possibly I may be able to throw light on the matter. Νομίζω, κύριε, ότι ίσως μπορώ να ρίξω φως στο ζήτημα. What? cried Mr. Keith. Great Scott, man. Then why didn't you say so at the time? Τι? Αναφώνησε ο κύριος Keith. Μα για όνομα του Θεού, άνθρωπέ μου. Γιατί δεν το είπες νωρίτερα? Πού είναι? It was not my place, sir, to enter into the conversation of the dinner table, said the butler, with a touch of reproof. Δεν ήταν στη θέση μου, κύριε, να επέμβω στη συζήτηση του δείπνου, είπε ο μπάτλερ με έναν υπενιγμό επίπληξης. If I might speak now, sir? Mr. Keith clutched at his forehead. Ο κύριος Keith έβαλε το χέρι στο μέτωπό του. Heavens above! Do you want a signed permit to tell me where my daughter is? Για όνομα του Θεού. Θέλεις υπογεγραμμένη άδεια για να μου πεις που είναι η κόρη μου? Προχώρα, άνθρωπέ μου, πες το. I think it highly possible, sir, that Miss Elsa and Mr. Barstow may be on the his land in the lake, sir. Πιστεύω ότι είναι πολύ πιθανό, κύριε, η δεσποινίδα Έλσα και ο κύριος Μπάρστοου να βρίσκονται στο νησάκι της λίμνης, κύριε. About half a mile from the house was a picturesque strip of water, some 1,500 yards in width and a little less in length, in the center of which stood a small and densely wooded island. Σε απόσταση περίπου μισού μιλίου από το σπίτι υπήρχε μια ιδηλιακή λωρίδα νερού,
πλάτουα γύρω στα 1500 γιάρδι και λίγο μικρότερου μήκους, στο κέντρο της οποίας βρισκόταν ένα μικρό, πυκνά δασωμένο νησάκι. It was a favorite haunt of visitors at the house when there was nothing else to engage their attention, but during the past week, with shooting to fill up the days, it had been neglected. Ήταν ένα αγαπημένο σημείο για τους επισκέπτες του σπίτι όταν δεν είχαν κάτι άλλο να τους απασχολεί, αλλά την περασμένη εβδομάδα, με το κυνήγι να γεμίζει τις μέρες, το είχαν παραμελήσει. On the island? Said Mr. Keith. What put that idea into your head? Στο νησάκι, είπε ο κύριος Keith. Τι σε έκανε να το σκεφτείς αυτό? I happened to be rowing on the lake this morning, sir. Έτυχε να κάνω κουπί στη λίμνη σήμερα το πρωί, κύριε. I frequently row of a morning, sir, when there are no duties to detain me in the ooze. Συχνά βγαίνω για κοπηλασία το πρωί, κύριε, όταν δεν έχω καθήκοντα που να με κρατούν στο σπίτι. I find the exercise admirable for the health. Βρίσκω την άσκηση εξαιρετική για την υγεία. I walk briskly to the boat ooze, and... Πηγαίνω με γοργό βήμα στο σπιτάκι της βάρκας και... Ναι. I don't want a schedule of your daily exercises. Δεν θέλω αναλυτικό πρόγραμμα των πρωινών σου ασκήσεων. Cut out the athletic reminiscences and come to the point. Άσε τα αθλητικά σου βιώματα και μπες στο θέμα. As I was rowing on the lake this morning, sir, I happened to see a boat hitched up to a tree on the hisland. Καθώς κοπηλατούσα στη λίμνη σήμερα το πρωί, κύριε, έτυχε να δω μια βάρκα δεμένη σε ένα δέντρο πάνω στο νησάκι. I think that possibly Miss Elsa and Mr. Barstow might have taken a row out there. Πιστεύω ότι ίσως η δεσποινίδα Έλσα και ο κύριος Μπάρστοου πήγαν με τη βάρκα ως εκεί. Mr. Barstow would wish to see the hisland, sir, being romantic. Ο κύριος Μπάρστοου θα ήθελε να δει το νησάκι, κύριε, μιας και είναι ρομαντικός. But you say you saw the boat there this morning? Μα λες ότι είδες τη βάρκα εκεή το πρωί? Well, it doesn't take all day to explore a small island. Λοιπόν, δεν χρειάζεται όλη μέρα για να εξερευνήσει κάποιος ένα μικρό νησάκι. What's kept them all this while? Τι του ακράτησε τόσο? It is possible, sir, that the rope might not have ELD. Είναι πιθανό, κύριε, το σκοινί να μην κράτησε. Mr. Barstow, if I might say so, sir, is one of those impetuous literary pusons, and possibly he omitted to see that the knot was adequately tied. Ο κύριος Μπάρστοου, αν μου επιτρέπετε να πω, κύριε, είναι από εκείνα τα παρορμητικά λογοτεχνικά άτομα και ίσως παρέλειψε να βεβαιωθεί ότι ο κόμπος ήταν επαρκώς δεμένος. Or, his eye grave and inscrutable, rested for a moment on Martin's. Some party might have come along and hunted it a purpose. Ή, το βλέμμα του, σοβαρό και ενιγματικό, στάθηκε για μια στιγμή στον Μάρτιν, κάποιος μπορεί να πέρασε και να το έλυσε επίτηδες. Untied it on purpose? Said Mr. Keith. Το έλυσε επίτηδες, είπε ο κύριος Keith. What on earth for? Μα για ποιο λόγο? Keggs shook his head deprecatingly, as one who, realizing his limitations, declines to attempt to probe the hidden sources of human actions. Ο Keggs κούνησε συγκαταβατικά το κεφάλι του, σαν κάποιος που, αναγνωρίζοντας του απεριορισμούς του, αρνείται να εξετάσει τις κρυφές αιτίες των ανθρώπινων πράξεων. I thought it right, sir, to let you know, he said. Θεώρησα σωστό, κύριε, να σας ενημερώσω, είπε. Right? I should say so. Σωστό, πράγματι. If Elsa has been kept starving all day on that island by that long-haired, here, come along, Martin. Αν η Έλσα έχει μείνει νηστική όλη μέρα σε εκείνο το νησάκι με εκείνον τον μακριμάλι, έλα πάμε, Μάρτιν. He dashed off excitedly into the night. Έφυγε τρέχοντας με ενθουσιασμό μέσα στη νύχτα. Martin remained for a moment gazing fixedly at the butler. Ο Μάρτιν έμεινε για μια στιγμή να κοιτάζει επίμονα τον butler. I hope, sir, said Keggs cordially, that my information will prove of genuine assistance. Ελπίζω, κύριε, είπε ο Keggs φιλικά, ότι οι πληροφορίες μου θα φανούν γνήσια βοηθητικές. Do you know what I should like to do to you? Said Martin slowly. Ξέρετε τι θα ήθελα να σας κάνω? Είπε αργά ο Μάρτιν. I think I hear Mr. Keith calling you, sir. Νομίζω ότι ακούω τον κύριο Keith να σας φωνάζει, κύριε.
I should like to take you by the scruff of your neck and... Θα ήθελα να σας πιάσω από τον σβέρκοκε. There, sir. Didn't you hear him then? Ορίστε, κύριε, δεν τον ακούσατε μόλις. Ακουγόταν πολύ καθαρά. Martin gave up the struggle with a sense of blank futility. Ο Μάρτιν τα παράτησε με μια αίσθηση κενής ματαιότητας. Τι μπορούσες να κάνεις με έναν τέτοιο άνθρωπο? Ήταν σαν να μάλωνες με το αβαΐο του Westminster. I should worry, sir, suggested Keggs, respectfully. Θα έπρεπε να βιαστείτε, κύριε, πρότεινε ο Keggs με σεβασμό. I think Mr. Keith must have met with some accident. Νομίζω ότι ο κύριος Κιθίσος έπαθε κάποιο ατύχημα. His surmise proved correct. Η εικασία του βγήκε σωστή. When Martin came up, he found his host seated on the ground in evident pain. Όταν έφτασε ο Μάρτιν, βρήκε τον οικοδεσπότη του καθισμένο στο έδαφος, φανερά πονεμένο. Twisted my ankle in a hole, he explained, briefly. Στραμπούληξα τον αστράγαλό μου σε μια λακκούβα, εξήγησε, κοφτά. Give me an arm back to the house, there's a good fellow, and then run on down to the lake and see if what Keggs said is true. Δώσε μου το μπράτσο σου στο σπίτι, καλό παιδί, κι ύστερα πήγαινε στη λίμνη να δεις αν αυτό που είπε ο Keggs ισχύει. Martin did as he was requested, so far, that is to say, as the first half of the commission was concerned. Ο Μάρτιν έκανε όπως του ζητήθηκε, τουλάχιστον ως προς το πρώτο μισό της αποστολής. As regarded the second, he took it upon himself to make certain changes. Ως προς το δεύτερο, ανέλαβε ίδιος να κάνει ορισμένες αλλαγές. Having seen Mr. Keith to his room, he put the fitting out of the relief ship into the good hands of a group of his fellow guests, whom he discovered in the porch. Αφού βοήθησε τον κύριο Κιθ να πάει στο δωμάτιό του, ανέθεσε την οργάνωση της αποστολής διάσωσης σε μια ομάδα από του άλλου ακαλεσμένου που βρήκε στην είσοδο. Elsa's feelings towards her rescuer might be one of unmixed gratitude, but it might, on the other hand, be one of resentment. Τα αισθήματα της Έλσας για τον σωτήρα της μπορεί να ήταν απόλυτη ευγνωμοσύνη, αλλά θα μπορούσαν επίσης να ήταν δυσαρέσκεια. He did not wish her to connect him in her mind with the episode in any way whatsoever. Δεν ήθελε να τον συνδέσει στο μυαλό της με το περιστατικό με οποιονδήποτε τρόπο. Martin had once released a dog from a trap, and the dog had bitten him. Ο Μάρτιν κάποτε είχε ελευθερώσει έναν σκύλο από μια παγίδα και ο σκύλος τον είχε δαγκώσει. He had been on an errand of mercy, but the dog had connected him with his sufferings and acted accordingly. Είχε κάνει μια πράξη καλής θέλησης, αλλά ο σκύλος τον συνέδεσε με τα βάσανά του και αντέδρασε ανάλογα. It occurred to Martin that Elsa's frame of mind would be uncommonly like that dog's. Στον Μάρτιν πέρασε από το μυαλό ότι η ψυχολογία της Έλσας θα ήταν ανύποπτα παρόμοια με εκείνη του σκύλου. The rescue party set off. Η ομάδα διάσωσης ξεκίνησε. Martin lit a cigarette and waited in the porch. Ο Μάρτιν άναψε ένα τσιγάρο και περίμενε στην είσοδο. It seemed a very long time before anything happened, but at last, as he was lighting his fifth cigarette, there came from the darkness the sound of voices. Φαινόταν να περνάει πολλή ώρα προτού συμβεί κάτι, αλλά τελικά, καθώς άναβε το πέμπτο τσιγάρο του, ακούστηκαν φωνές μέσα από το σκοτάδι. Πλησίασαν περισσότερο. Someone shouted. Κάποιος φώναξε. Martin threw away his cigarette and went indoors. Ο Μάρτιν πέταξε το τσιγάρο του και μπήκε μέσα. Elsa Keith sat up as her mother came into the room. Η Έλσα Κιθ ανασηκώθηκε όταν η μητέρα της μπήκε στο δωμάτιο. 2 nights and a day had passed since she had taken to her bed. Είχαν περάσει 2 νύχτες και 1 μέρα από τότε που είχε μείνει στο κρεβάτι. How are you feeling today, dear? Πώς νιώθεις σήμερα, αγαπητή μου? Has he gone, mother? Έφυγε, μαμά. Who? Ποιος? Mr. Barstow? Ο κύριος Μπάρστοου? Yes, dear. He left this morning. Ναι, αγάπη μου, έφυγε σήμερα το πρωί. He said he had business with his publisher in London. Είπε ότι είχε δουλειές με τον εκδότη του στο Λονδίνο. Τότε μπορώ να σηκωθώ, είπε η Έλσα με ανακούφιση. I think you're a little hard on poor Mr. Barstow, Elsa. Νομίζω ότι είσαι λίγο σκληρή με τον καημένο τον κύριο Μπάρστοου, Έλσα. It was just an accident, you know.
Ήταν απλώς ατύχημα, ξέρεις. It was not his fault that the boat slipped away. Δεν έφταιγε αυτός που έφυγε η βάρκα. It was. Cried Elsa, thumping the pillow malignantly. Έφταιγε. Φώναξε η Έλσα, χτυπώντας θυμωμένα το μαξιλάρι. I believe he did it on purpose, so that he could read me his horrid poetry without my having a chance to escape. Πιστεύω ότι το έκανε επίτηδες για να μπορεί να μου διαβάζει την απέσια ποίησή του χωρίς να έχω την ευκαιρία να ξεφύγω. I believe that's the only way he can get people to listen to it. Πιστεύω πως αυτός είναι ο μόνος τρόπος να αναγκάσει τους ανθρώπους να την ακούσουν. But you used to like it, darling. Μα σου άρεσε παλιότερα, αγάπη μου. Musical voice. The pillow became a shapeless heap. Μουσική φωνή. Το μαξιλάρι έγινε ένας άμορφος ορός. Mother, it was like a nightmare. Μαμά ήταν σαν εφιάλτης. If I had seen him again, I should have had hysterics. Αν τον ξαναέβλεπα, θα πάθαινα φστερία. If he had been even the least bit upset himself, I think I could have borne up. Αν έδειχνε έστω και λίγο εκνευρισμένος, νομίζω ότι θα μπορούσα να το αντέξω. But he enjoyed it. He reveled in it. Αλλά εκείνος το απολάμβανε. Το χαιρόταν. He said it was like Omar Khayyam in the wilderness and Shelley's Epipsychidion, whatever that is, and he prattled on and read till my head began to split. Είπε ότι ήταν σαν τον Ομάρ Καγιάμ στην έρημο και το Επασάικι Ντάιον του Σέλεϊ, όμικρον με τόνο, τι κι αν είναι αυτό και μιλούσε ασταμάτητα, διάβαζε και ξαναδιάβαζε, ώσπου άρχισε να με πονάει το κεφάλι μου. Mother, her voice sank to a whisper. I hit him. Μαμά, η φωνή της χαμήλωσε σε ψίθυρο, τον χτύπησα. Elsa. I did, she went on defiantly. I hit him as hard as I could, and she broke off into a little gurgle of laughter. He tripped over a bush and fell right down, and I wasn't a bit ashamed. Ναι, συνέχισε προκλητικά. Τον χτύπησα όσο πιο δυνατά μπορούσα και εκείνος, σταμάτησε με ένα μικρό πνιχτόγελιο, σκόνταψε σε έναν θάμνο και έπεσε κάτω και δεν τράπηκα ούτε λίγο. I didn't think it unladylike or anything. Δεν το βρήκα αγενές ή κάτι τέτοιο. I was just as proud as I could be. Και σταμάτησε να μιλάει. Why? Γιατί? The sun had just gone down, and it was a lovely sunset, and the sky looked like a great, beautiful slice of underdone beef, and I said so to him, and he said, sniffily, that he was afraid he didn't see the resemblance. Μόλις είχε δύσει ο ήλιος και ήταν ένα πανέμορφο ηλιοβασίλεμα, και ο ουρανός έμοιαζε με μια μεγάλη, υπέροχη φέτα μισοψημένου κρέατος και το είπα σε εκείνον, και μου απάντησε με περιφρόνηση ότι φοβόταν πως δεν έβλεπε την ομοιότητα. And I asked him if he wasn't starving. Και τον ρώτησα αν δεν πέθαινε της πείνας. And he said no, because as a rule all that he needed was a little ripe fruit. Και είπε όχι, γιατί συνήθως το μόνο που χρειαζόταν ήταν λίγα όριμα φρούτα. Και τότε ήταν που τον χτύπησα. Elsa. Oh, I know it was awfully wrong, but I just had to. Ξέρω ότι ήταν τρομερά λάθος, αλλά δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Και τώρα θα σηκωθώ. Martin had not gone out with the guns that day. Ο Μάρτιν δεν βγήκε για κυνήγι εκείνη τη μέρα. Mrs. Keith had assured him that there was nothing wrong with Elsa, that she was only tired, but he was anxious, and had remained at home, where bulletins could reach him. Η κυρία Keith τον είχε διαβεβαιώσει ότι δεν υπήρχε τίποτα ανησυχητικό με την Έλσα, ότι απλώς ήταν κουρασμένη, όμως εκείνος ανησυχούσε και έτσι έμεινε στο σπίτι, όπου θα μπορούσε να ενημερωθεί σε περίπτωση νέων. As he was returning from a stroll in the grounds, he heard his name called, and saw Elsa lying in the hammock under the trees near the terrace. Καθώς γύριζε από έναν περίπατο στην αυλή, άκουσε το όνομά του και είδε την Έλσα ξαπλωμένη στην αιώρα, κάτω από τα δέντρα, κοντά στη βεράντα. Why, Martin? Why aren't you out with the guns? She said. Μα, Μάρτιν, γιατί δεν είσαι με του κυνηγούς? είπε. I wanted to be on the spot so that I could hear how you were. Ήθελα να είμαι κοντά για να μάθω πώς είσαι. Τι καλό εκ μέρουά σου. Γιατί δεν κάθεσαι? May I? Elsa fluttered the pages of her magazine.
Η Έλσα ξεφύλισε λίγο το περιοδικό της. You know, you're a very restful person, Martin. Ξέρεις, είσαι πολύ ήρεμος άνθρωπος, Μάρτιν. You're so big and outdoory. Είσαι τόσο μεγαλόσωμος και γεμάτος αίσθηση υπαίθρου. How would you like to read to me for a while? Θα ήθελες να μου διαβάσεις για λίγο? I feel so lazy. Νιώθω τρομερά τεμπέλικη. Martin took the magazine. Τι να διαβάσω? Here's a poem by. Έχει εδώ ένα ποίημα από Έλσα Σάνταρντ. Η Έλσα ανατρίχιασε. There's one about sardines. I started it, and it seemed splendid. Την ξεκίνησα και μου φάνηκε ευπέροχη. It's at the back somewhere. Είναι κάπου στις τελευταίες σελίδες. That's it. Oh, please no, she cried. I couldn't bear it. Ω, σε παρακαλώ, όχι, φώναξε. Δεν θα το άντεχα. I'll tell you what I should love. The advertisements. Θα σου πω τι θα ήθελα πολύ, τις διαφημίσεις. Υπάρχει μία για σαρδέλες. Is this it, Langley and Fielding sardines? Αυτή είναι, οι σαρδέλες της Langley and Fielding? Αυτή ακριβώς. Ο Μάρτιν άρχισε να διαβάζει. Langley and Fielding sardines. Οι σαρδέλες της Langley and Fielding. When you want the daintiest, most delicious sardines, go to your grocer and say, Langley and Fieldings, please. Όταν θέλετε τις πιο εκλεκτές και νόστιμες σαρδέλες, πηγαίνετε στον μπακάλι σας και πείτε «τις σαρδέλες της, παρακαλώ». You will then be sure of having the finest Norwegian smoked sardines, packed in the purest olive oil. Έτσι θα είστε βέβαιοι ότι έχετε τις καλύτερες νορβηγικές καπνιστές σαρδέλες, συσκευασμένες στο πιο αγνό ελαιόλαδο. Elsa was sitting with her eyes closed and a soft smile of pleasure curving her mouth. Η Έλσα καθόταν με τα μάτια κλειστά και ένα απαλό χαμόγελο ευχαρίστησης σχηματισμένο στα χείλη της. Go on, she said dreamily. Συνέχισε, είπε ονειρικά. Nothing nicer, resumed Martin, with an added touch of eloquence as the theme began to develop. For breakfast, lunch, or supper. Τίποτα πιο ωραίο, συνέχισε ο Μάρτιν, με ένα πρόσθετο άγγιγμα ευγλωτίας καθώς το θέμα εξελισσόταν, για πρωινό, μεσημεριανό ή βραδινό. Probably your grocer stocks them. Πιθανόν ο μπακάλις σας τις έχει. Ask him. Ρωτήστε τον. If he does not, write to us. Αν δεν τις έχει, γράψτε σε εμάς. Price 5 pence per tin. Τιμή 5 πένες η κονσέρβα. The best sardines and the best oil. Οι καλύτερες σαρδέλες και το καλύτερο λάδι. Isn't it lovely? She murmured. Δεν είναι υπέροχο? Μουρμούρισε. Her hand, as it swung, touched his. He held it. Το χέρι της, καθώς αιωρήθηκε, άγγιξε το δικό του. Το κράτησε. She opened her eyes. Άνοιξε τα μάτια της. Don't stop reading, she said. Μην σταματάς να διαβάζεις, είπε. I never heard anything so soothing. Ποτέ δεν έχω ακούσει κάτι τόσο χαλαρωτικό. Elsa. Έλσα. He bent towards her. Έσκυψε προς το μέρος της. She smiled at him. Του χαμογέλασε. Her eyes were dancing. Τα μάτια της έλαμπαν. Elsa, I. Έλσα, εγώ. Mr. Keith, said a quiet voice, desired me to say. Ο κύριος Κιθ, είπε μια ήρεμη φωνή, ζήτησε να σας πω. Ο Μάρτιν πετάχτηκε τρομαγμένος. He glared up furiously. Κοίταξε θυμωμένα ψηλά. Gazing down upon them stood Keggs. Του άκοιταζε από πάνω ο Κέγκς. The butler's face was shining with a gentle benevolence. Το πρόσωπο του Butler έλαμπε από μια ήρεμη καλοσύνη. Mr. Keith desired me to say that he would be glad if Miss Elsa would come and sit with him for a while. Ο κύριος Κιθ επιθυμεί να πω πως θα χαιρόταν αν η δεσποινίδα Έλσα μπορούσε να καθίσει μαζί του για λίγο. I'll come at once, said Elsa, stepping from the hammock. Έρχομαι αμέσως, είπε η Έλσα, κατεβαίνοντας από την αιώρα. The butler bowed respectfully and turned away. Ο Butler υποκλίθηκε με σεβασμό και απομακρύνθηκε.
They stood watching him as he moved across the terrace. Στάθηκαν να τον κοιτάζουν καθώς προχωρούσε προς τη βεράντα. What a saintly old man Keggs looks, said Elsa. Don't you think so? Πόσο αγιοπρόσωπος φαίνεται ο Κέγκς, είπε η Έλσα. Δεν νομίζεις? He looks as if he had never even thought of doing anything he shouldn't. Μοιάζει σαν να μη σκέφτηκε ποτέ να κάνει κάτι που δεν θα έπρεπε. I wonder if he ever has. Αναρωτιέμαι αν το έχει κάνει ποτέ. IWNDR. Said Martin. Κι εγώ το αναρωτιέμαι. Είπε ο Μάρτιν. He looks like a stout angel. Μοιάζει με έναν στρουμπουλό άγγελο. What were you saying, Martin, when he came up? Τι έλεγες, Μάρτιν, όταν εμφανίστηκε? The end. Thank you for listening and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.